Σε γάμο την Παναγία. Πάμε σε ένα πιστόλι. Κολομαλάκα, περίμενε. Κοίτα πως φοράς πλούτα από μέσα στην άλλη. Νάτι. Αυτό που δεν φτάπτουν μέσα στα πουλιά. Σου λέω ξέρω χάλα ρε μαλάκα. Έσως μαλάκας εσύ. Όπα να μου τυχείς τον άπλωνα. Έλα ρε μάκα, είστε. Έλα τώρα, χέστη! Πού πας, έλα σου. Τι μαλάκα έχεις κάμερα να πούμε μετά. Τι ζητάς, το πια. Κώστα μην κάνεις μια μαλάκα και το πετύχεις στο μάτι. Είσαι μακάς. Μαλάκα, είσαι μαλάκα. Θα μονομαχήσουμε. Έλα πλάτη. Κύρα πλάτη. Κύρα μάου. Τράβα ρε γάμισο από το χάμο ρε μαλάκα, δεν είμαι... Καλά κάνει. Αυτό είναι δείχνει μαλάκα τρελά. Τα πόδια δεν πάει σαν με κολλιά.